Αξιοπιστία, επαγγελματισμός και ανεξαρτησία συνοψίζουν την 20χρονη πορεία του Ελληνικού Ιδρύματος Ευρωπαϊκής και Εξωτερικής Πολιτικής. Το ΕΛΙΑΜΕΠ έχει καταφέρει με τις επιλογές και το έργο του να θέσει τον πύχη ψηλά για τις υπόλοιπες δεξαμενές σκέψεις, τα λεγόμενα think tanks, που δραστηριοποιούνται στη χώρα μας. Ο πανεπιστημιακός Θάνος Βερέμης, ένας από τους πρωτεργάτες του ΕΛΙΑΜΕΠ, θυμάται πώς ξεκίνησαν όλα κάπου στα τέλη της δεκαετίας του 1980. Ξεκινήσαμε βέβαια με ένα γραφείο στην παλιά Σχολή Ευελπίδων, με μία γραμματέα και έναν οικονομικό διαχειριστή. Μιλάμε τώρα για ένα ποσό αστείο. Στη συνέχεια το Ίδρυμα έγινε με προεδρικό διάταγμα Ίδρυμα, με διοικητικό συμβούλιο που επιλέξαμε και με πρώτο διευθυντή τον Γιάννη Βαλινάκη. Όταν ξεκινήσαμε για να κάνουμε το ΕΛΙΑΜΕΠ, η βασική μας σκέψη ήταν ότι η χώρα μας χρειαζόταν ένα ανεξάρτητο Ινστιτούτο Εξωτερικής Πολιτικής, σαν αυτό που είχαν τότε ήδη αποκτήσει πολλές άλλες χώρες στην Ευρώπη και στην Αμερική. Το ΕΛΙΑΜΕΠ δεν εξαρτάται και δεν εκπροσωπεί απόψεις ομάδων συμφερόντων ή κομμάτων. Είναι κάτι το εντελώς ανεξάρτητο και αυτό σου δίνει όλη την ευχέρεια να σκεφτείς, να ξανασκεφτείς, να αναθεωρήσεις, να προτείνεις κάτι. Αυτά είναι τα πλεονεκτήματα και αυτό είναι μοναδικό από ό,τι ξέρω στη χώρα μας για το ΕΛΙΑΜΕΠ. Από εκείνα τα πρώτα χρόνια, διακεκριμένα στελέχη, όπως ήταν ο καθηγητής Θόδωρος Κουλουμπής, έκαναν μια προσπάθεια για να προσφέρουν συγκεκριμένες και απτές προτάσεις. Το ΕΛΙΑΜΕΠ συνειδητά προσπαθεί να αποφύγει θεωρητικές αναλύσεις και αφηρημένες μελέτες, οι οποίες είναι πάρα πολύ χρήσιμες, αλλά όχι για αυτό το συγκεκριμένο ίδρυμα. Εδώ θέλαμε να φτάσουμε σε προτάσεις πολιτικής και εναλλακτικά σενάρια, αν ο Α κάνει το Β, τι πρέπει η πατρίδα μας να κάνει, εναλλακτικό σενάριο 1, εναλλακτικό σενάριο 2, εναλλακτικό σενάριο 3, που δίνει την ευκαιρία και στους κυβερνώντες, αλλά και στα κόμματα της αντιπολίτευσης, να τα διαβάσουν. Το ΕΛΙΑΜΕΠ συνειδητοποιεί από νωρίς ότι η Ελλάδα οφείλει να αναλάβει το ρόλο της στα ευρωπαϊκά πράγματα. Αναγνωρίζει ότι τα θέματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είναι παραδοσιακή εξωτερική πολιτική και γι' αυτό το 1993 αλλάζει το όνομά του από Ελληνικό Ίδρυμα Αμυντικής και Εξωτερικής Πολιτικής σε Ελληνικό Ίδρυμα Ευρωπαϊκής και Εξωτερικής Πολιτικής, διατηρώντας όμως πάντα το ίδιο ακρονίμιο. Με την αλλαγή της ονομασίας του ανοίχτηκε στον ευρωπαϊκό χώρο. Και έτσι πλέον από το 1994 και πέρα το ΕΛΙΑΜΕΠ γίνεται ολοένα και περισσότερο μια ευρωπαϊκή δεξαμενή σκέψης ή, αν θέλετε να το πούμε περισσότερο, ελληνιστή think tank. Η Χάλκη είχε ονομαστεί με απόφαση της UNESCO το νησί της ειρήνης και φιλίας των νέων όλου του κόσμου. Και έτσι το 88-89 πήραμε μια απόφαση στο ΕΛΙΑΜΕΠ να κάνουμε μια πειραματική πρώτη προσπάθεια, ένα ειδικό σεμινάριο για νέα παιδιά, για νέους φοιτητές από την Ευρώπη και όσο μπορούσαμε και ευρύτερα, για τα θέματα τα διεθνή και τα ευρωπαϊκά. Από τότε, τα διεθνή σεμινάρια της Χάλκης γίνονται η ναυαρχίδα των δραστηριοτήτων του ΕΛΙΑΜΕΠ. Η Χάλκη είναι το κερασάκι της τούρτας που έλκει τους ξένους να έρθουν στην Ελλάδα και να ανακαλύψουν ότι η Ελλάδα δεν είναι μόνο κερασάκια και τούρτες, ότι έχει και κάτι και έχει και ψωμί μέσα. Και αυτή είναι νομίζω μια προσφορά της Χάλκης, ότι κατάλαβαν ότι η Ελλάδα μπορεί να παίξει ένα ρόλο με το έμψυχο υλικό που διαθέτει, με τις οργανωτικές δυνατότητες που έχει, να φέρνει κόσμο για να επιλύει ή για να προσπαθεί να επιλύσει μεγάλες διαμάχες διεθνείς. Όλοι οι μέχρι σήμερα συμμετέχοντες γνωστοί καθηγητές, επιφανείς προσωπικότητες και απλοί εθελοντές αναπολούν την εμπειρία των μοναδικών συναντήσεων με φόντο το τοπίο της Χάλκης. We have discussions which I think exceed all our expectations. We are able in a very informal manner to discuss real issues
and we can cut across some of the red tape and the formality which characterizes many other international conferences. This is the first time in hundreds of years that it has been possible to do this. And my full compliments to the leadership of Eliamap. This is tremendous, this is the future, and it's working. Η επιτυχία του Eliamap οφείλεται στο έμψυχο δυναμικό του, αλλά και στον εθελοντισμό, τον οποίο προώθησε από την πρώτη στιγμή. Και η ζωή του Eliamap ήταν ουσιαστικά ο εθελοντισμός, η συμμετοχή των φοιτητών στη δραστηριότητα του Eliamap. Εγώ θεωρώ αυτό το σημαντικότερο από όλα όσα έκανε το Eliamap για να περάσει το μήνυμα στην κοινωνία και ιδίως στη νέα γενιά, η οποία δεν ήταν σημαδεμένη από τους διχασμούς του παρελθόντος, ότι είναι δυνατόν να σκέφτεσαι με ορθολογικό τρόπο για θέματα εξωτερικής πολιτικής, να κάνεις μία σωστή ανάλυση των συσχετισμών δυνάμεως στην περιοχή, των μεγάλων δυνάμεων κλπ, ώστε να αποφύγεις μεγάλες τραγωδίες που έπαθε ο ελληνισμός, για να σταθώ μόνο στον 20ο αιώνα, το 1922 η καταστροφή στη Μικρά Ασία και το 1974 η καταστροφή στην Κύπρο. Στα μέσα της δεκαετίας του 90, το Κόσοβο, πολύ πριν γίνει πρωτοσέλιδο στις εφημερίδες του κόσμου, μπαίνει στην πρώτη γραμμή των μελετών του Eliamap. Σε εποχή που κανείς δεν ήξερε πού πέφτει το Κόσοβο, και όταν λέω κανείς εννοώ κανείς Ευρωπαίος, εμείς κάναμε μία αποστολή πολύ νωρίς, νομίζω η πρώτη φορά που πήγαμε ήταν το 1995, αν δεν απατώμε. Εκδώσαμε τότε ένα βιβλίο, Preventing Another Balkan War, και το βιβλίο αυτό έκανε μεγάλη εντύπωση. Γράφτηκαν γι' αυτό στο Financial Times. Ήταν η πρώτη φορά που μια ελληνική πρόταση βγήκε προς τα έξω και ακούστηκε και συζητήθηκε πάρα πολύ. Τα βιβλία για τα Βαλκάνια αποτελούν ένα μέρος μόνο του εκδοτικού έργου του Ιδρύματος. Το Eliamap εκδίδει πληθώρα ειδικών μελετών για θέματα εξωτερικής και ευρωπαϊκής πολιτικής. Το 2001, μάλιστα, σε συνεργασία με τον έγκριτο εκδοτικό οίκο του Λονδίνου, Taylor και Francis, ξεκινάει η έκδοση επιθεώρηση μελετών για την Νοτιοανατολική Ευρώπη και τον Εύξηνο Πόντο, τα κείμενα της οποίας γίνονται σημείο αναφοράς. Από το 2004, νέα θέματα μπαίνουν στην ατζέντα του Eliamap. Μια στροφή που, όπως εξηγεί ο Λουκάς Τσούκαλης, δεν πρέπει να ξαφνιάζει. Η μεταρρύθμιση στην ανώτατη παιδεία, η οποία εντάσσεται σε ένα ευρύτερο ευρωπαϊκό πλαίσιο, είναι και αυτό κομμάτι της ευρωπαϊκής πολιτικής. Τα θέματα μετανάστευσης, τα θέματα, αν θέλετε, ακόμη μεταρρύθμισης οικονομικής, μεταρρύθμισης σε θέματα κοινωνικής πρόνοιας, είναι κομμάτι του ευρωπαϊκού προβληματισμού και της ευρωπαϊκής πολιτικής. Και αυτό δίνει και το δικαίωμα στο Eliamap να ασχοληθεί με τέτοια θέματα. Το Eliamap περνά με επιτυχία το αυστηρό τεστ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αναλαμβάνει ολοένα και περισσότερα ερευνητικά προγράμματα για λογαριασμό της ΕΕ. Συμμετέχει ενεργά στη διαμόρφωση αποφάσεων για το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε συνεργασία με έγκριτα Ινστιτούτα Διεθνών Σχέσεων όπως το Not Europe και το Policy Network του Λονδίνου. Ως επιστέγασμα των προσπαθειών του, το 2007 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή απονέμει στο Eliamap το βραβείο Golden Star για τη διάδοση των αξιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ελλάδα. Η επιστημονική και ακαδημαϊκή προσέγγιση που έχει προσελκύσει κάποια από τα καλύτερα και νεότερα μυαλά στη χώρα, η σοβαρότητα με την οποία έχει αντιμετωπίσει τα ζητήματα και η ανεξαρτησία με την οποία έχει λειτουργήσει, το κριτικό πνεύμα δηλαδή, του έχει δώσει μια έγκλη η οποία δεν είναι μόνο εθνική, ούτε περιφερειακή, είναι ευρωπαϊκή. Το Eliamap λοιπόν ανήκει πλέον στους ευρωπαϊκούς θεσμούς σκέψης και αυτό είναι πολύ σημαντικό για τη χώρα μας, γιατί παίζει ρόλο και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Το Eliamap έχει καταφέρει να διατηρεί στενές σχέσεις με μεγάλα ερευνητικά ιδρύματα εξωτερικού. Είναι ενδεικτικό ότι επελέγει από το διεθνώς αναγνωρισμένο German Marshall Fund της Αμερικής για να συντονίσει το πρόγραμμα υποτροφιών του στην Ελλάδα. Συγχρόνως έχει αναλάβει την παροχή επιστημονικής υποστήριξης αλλά και φιλοξενίας στα γραφεία του των αλλοδαπών υποτρόφων του Ιδρύματος Αλέξανδρος Ωνάσης. Στα πλαίσια της εκπαιδευτικής του δράσης έχει ακόμα συνάψει συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Μπιλγκή της Κωνσταντινούπολης για το μεταπτυχιακό πρόγραμμα διεθνών σχέσεων με έμφαση σε ελληνοτουρκικές σχέσεις. Το Eliamap ταυτόχρονα φιλοξενεί την Επιτροπή Επιλογής Ελλήνων Υποψηφίων για το Κολέγιο της Ευρώπης.
Το 2003 βρίσκει το ΕΛΙΑΜΕΠ στο καινούριο του σπίτι. Το πρόβλημα της στέγασης λύνεται οριστικά, χάρη στη γενοδορία πολλών και διαφορετικών χορηγών που διασφαλίζουν την πολυφωνία αλλά και την ανεξαρτησία του Ιδρύματος. Στο ίδιο κτίριο, η βιβλιοθήκη του ΕΛΙΑΜΕΠ ανοίγει τις πόρτες της στο κοινό των μελετητών, ενώ η ιστοσελίδα και τα blog του Ιδρύματος μεταφέρουν τη συζήτηση στο διαδίκτυο. Το ΕΛΙΑΜΕΠ έχει συμβάλει καθοριστικά στη διαρκή ενημέρωση της ελληνικής κοινής γνώμης για τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η χώρα μας, τόσο σε περιφερειακό, όσο και στο ευρύτερο ευρωπαϊκό και διεθνές περιβάλλον της. Η 20χρονη πορεία του ΕΛΙΑΜΕΠ αποτελεί μια υπόσχεση αισιοδοξίας ότι η ανεξαρτησία, η φαντασία αλλά και η σκληρή δουλειά μπορούν να αποφέρουν καρπούς. Γιατί το ΕΛΙΑΜΕΠ διακρίθηκε χάρη στους ανθρώπους του, που το αγάπησαν, πίστεψαν σε αυτό και το έκαναν κομμάτι της ζωής τους. ELIAMEP in its unique way has put Greece, Athens and Halki for that matter on the map of the policy debates about Europe and in Europe. My congratulations and my respect go to everyone at ELIAMEP. Keep up the good work and keep up your unique spirit. Our cooperation has led to better understanding of Greek-Turkish relations. ELIAMEP has always been very open to the Turkish academics, and the conferences that they have organized there have always been Turkish academics represented. And we are very proud and happy to be cooperating with ELIAMEP. For ELIAMEP's friends on both sides of the Atlantic, we know that the institution has been an enormous asset for Greece, for Europe, and for the United States, and for those interested in transatlantic relations and transatlantic cooperation. Again, my congratulations. I'd like to say to all my friends at ELIAMEP in Athens that ELIAMEP is amongst the leading European think tanks. It's run by a very gifted professional team. It's continuously at the sharp end of the European research agenda and offers wonderful opportunities for young researchers to engage in serious debate.